Σήμερα θα κάνουμε τύπη ανθρώπων στο σούπερ μάρκετ. Και συγγνώμη που δεν είμαστε στο σούπερ μάρκετ, γιατί οι φίλες μας ερχόντουσαν έξω από το σούπερ μάρκετ και δεν μας άφησαν να κάνουμε βίντεο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ψωνάρα. Γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, θα ήθελα μια πίτσα και μην αργήσετε να την κάνετε, γιατί άμα αργήσετε θα σας κάνω καταγγελία. Εντάξει κυρία μου, θα την κάνω. Μη φοβάστε. Γρήγορα και μετά ελάτε να βγάλουμε μια φώτο. Ελάτε μια φώτο να βγάλουμε. Αμερικά να με μπείτε εδώ μέσα. Θα σας ανεβάσω στα Instagram. Χαχαχαχαχαχα. Ωραία. Λοιπόν, μην αργήσετε, σε 10 λεπτά να είναι έτοιμη η πίτσα. Οκ. Εντάξει, οκ. Την ετοίμασα, περίμενα. Αργήσατε. Τι λες, τώρα που ξεκινήσαμε αφού. Αργήσατε, γρήγορα ελάτε. Εντάξει, Και θέλω μια κοκακόλα, γρήγορα όμως. Μια κοκακόλα την έχω. Πάρε και την κοκακόλα σου. Δίνω. Είναι την κοκακόλα σου. Ωραία παιδιά, τώρα φάγαμε την πίτσα, λοιπόν πάμε στον επόμενο τύπο, ο απατεώνας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Γεια σας, θα ήθελα μία πίτσα. Εντάξει, την ετοιμάσω. Λοιπόν, θα την ετοιμάσω, την έχω έτοιμη από την άλλη φορά που είχα κατεδία. Οκ, δώστε μου. Γεια σας, δεν πληρώνω. Καλά, ελάτε εδώ πέρα κυρία μου, πρέπει να έρθετε, πρέπει να πληρώσετε, δεν πληρώνομαι πολύ για αυτή τη δουλειά μου, ελάτε παρακαλώ. Καλά. Ωραία παιδιά, κάναμε και τον δεύτερο τύπο. Πάμε στον τρίτο τύπο και είναι ο YouTuber. Πάμε. Περιμένω μέχρι να είσαι και ο μου πελάτη. Θα καθίσεις... Γεια σας, ελάτε να βγάλουμε ένα βίντεο, γρήγορα. Και μην αργήσετε να έρθει γρήγορα η πίτσα για να τη βγάλουμε ένα βίντεο, γρήγορα. Εντάξει, Πάρτε την. Δώστε μου γρήγορα την πίτσα. Δεν την έδωσα. Θα τη δίνω. Ωραία, βγάλτε την και μια φώτο τώρα. Και θα μου τη στείλετε. Δώστε μου τώρα το τηλέφωνο σας. Πάρτε το. Και μην κάνετε κάτι κακό στο κινητό μου, σας κάνω. Τάκ. Όψ, το έσπασα. Πάρτε το. Oh my goodness. Και τώρα φάω την πίτσα και να τραβήξω βίντεο. Γεια σας παιδιά, γεια σας, είμαι στην πιτσαρία, κοιτάξτε. Πού είναι η πίτσα, να τη δω, να την τραβήξω βίντεο. Κοιτάξτε, έχω πίτσα, κοιτάξτε. Είμαι στην πιτσαρία, θα δείτε οι όλοι. Ναι, θα τη φάμε, αλλά απλά σε λίγο. Δείτε, είμαι στην πιτσαρία, Κοιτάξτε. Και αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, κάντε like και subscribe και κάντε like και εγγραφή αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο και bye!